Γεια σου Μαριάννα και πάλι. Γεια σου Γιώργο μου. Συγγνώμη, είχαμε κάτι τεχνικά προβλήματα, δεν μπορούσαμε να κάνουμε join στο Zoom. Εντάξει, τα λύσαμε λίγο αργά, χάσαμε λίγο χρόνο. Μπαίνω απευθείας στο θέμα. Έχουμε αλάπιν σήμερα. Δεν θα σχολιάσω τις κακεντρέχειες αυτής της εβδομάδας. Οπότε προχωράω γρήγορα στο share screen. Έχω τη θέση της αλάπιν. Περίμενε λίγο να σου δώσω και remote control. Και είσαι έτοιμος. Λοιπόν, ωραία. Ήθελες αλάπιν. Η αλάπιν είναι ένα άνοιγμα που έπαιζα για πολύ λίγο καιρό μικρός, ευτυχώς. Είναι ένα ενοχλητικό άνοιγμα αρκετά για όλους τους μαύρους που παίζουν σκελική. Γιατί ο λευκός έχει πολύ απλό χειρισμό γενικά. Τώρα θα δούμε κυρίως τις κύριες γραμμές, γιατί με το Γ3 ο λευκός θέλει ουσιαστικά απλά να πιάσει το κέντρο, να παίξει τελατέσσα και να βγάλει τα άλογα στο κέντρο και να είναι καλύτερος. Οπότε δυστυχώς δεν μπορούμε να συνεχίσουμε σαν όλες τις σκελικές. Π.χ. αν κάποιος παίζει Νάιντορφ, όπως είπαμε την προηγούμενη φορά, ή κάτι άλλο, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε δηλαδή με Δ6. Κανονικά παίζεται γι' αυτό, αλλά μετά από Δ4 ο λευκός μπορεί να πούμε ότι είναι λίγο καλύτερος γιατί πιάνει το κέντρο. Υπάρχει σαν βαριάντα, θεωρείται λίγο ρυψοκίνδυνη. Βγάζει τα κομμάτια το λευκός και είναι καλύτερος. Προσέχει, επειδή έχει πλεονέκτημα χώρο να μην αλλάζει κομμάτια. Δώσ' μου λίγο το ποντίκι, Γιώργο, γιατί. Ναι. Εντάξει, είμαστε OK. Ναι. Ωραία, εδώ αυτό δηλαδή δεν χρειάζεται και θεωρία και να μην το ξέρουν, δηλαδή δεν υπάρχει θέμα. Σε όλα γενικά τα συστήματα που μας αφήνει, δηλαδή π.χ. αν παίξει Ι6, αυτό το έπαιζα πολύ πιο μικρός, πολύ ενεργητικό σύστημα. Πάλι ο λευκός πιάνει το κέντρο και τώρα μαύρος εδώ, για να μην βγει ο λευκός απλά καλύτερος με το πλεονέκτημα χώρου, βγάζοντας τα άλογα, πρέπει να ξέρει αυτή την ισχυρή κίνηση, το Δ5, που ουσιαστικά είναι το πιο μαχητικό. Ο λευκός εδώ είτε μπορεί να φάει το πιόνι, με την ιδέα ότι αν ο μαύρος φάει, παίρνει πολύ γρήγορα τέμπο και είναι καλύτερος. Οπότε οι μαύροι προσπαθούν να παίξουν ύπο Ζ6 και συχνά ο λευκός παίζει μισό λεπτό. Παίζει αξιωματικό Β5 σαχ με στόχο να χαλάσει λίγο την ανάπτυξη του μαύρου για να μην μπορεί να φάει το πιονάκι πίσω και συνεχίζει με ανάπτυξη. Ύπο Ζ3 από Γ3, ανοιχτή θεσούλα με απομονωμένο, σχετικά εύκολη για το λευκό. Ή μπορεί επίσης στο Δ5 να παίξει ε5 που και αυτό θεωρείται κάπως πρόβλημα. Που στο Φου7 μπορεί να συνεχίσει με πολλούς τρόπους, γιατί συνήθως ο αξιωματικός στο Γ8 είναι το χειρότερο κομμάτι. Μπορεί να συνεχίσετε με Θ3 είτε και με απλή ανάπτυξη, ύπο Ζ3 και αν δει ύπο στο Γ6 να καρφώσει με σκοπό να φάει και να πιέσει αργότερα με ύπο Δ2, ύπο Β3 στην ανοιχτή στήλη και στο τετράγωνο Γ5. Αυτά δεν είναι πολύ κύρια, οπότε δεν θα ασχοληθώ τόσο με τα δευτερεύοντα όπως τύπου Β6. Πιάνουμε το κέντρο, ανάπτυξη να μην μας φάει κάτι αντίπαλος και όλα καλά. Ξέρω ότι η Μαριάννα λογικά. Ναι, για πες. Πώς το λένε, η μία παρτίδα που με έχεις κερδίσει είναι ακριβώς αυτή η βαριάντα, Β6. Αυτό είχα παίξει όντως το Β6. Εγώ είχα παίξει το Β6, εσύ έπαιξες την αλάπιν. Είδες, δεν θυμάμαι καν, αλλά θυμάμαι ότι για κάποιο καιρό έπαιζα. Δεν είναι ότι μου πήγαινε άσχημα, απλά για τα δικά μου γούστα τη θεωρούσα κάπως βαρετή και είναι λίγο μονότονη. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, δεν μπορεί ένας παίκτης να την έχει αυτή σαν βασικό άνοιγμα για 10 χρόνια. Κάποιοι φυσικά και πολύ ισχυροί και GM την έχουν. Απλά συνήθως είναι η εξαίρεση του κανόνα. Δ5 εδώ πέρα είναι αυτό που μαθαίνουμε από μικρή. Όταν ο άλλος πάει να πιάσει το κέντρο, γενικά κάνει μια κεντρική διάσπαση. Τώρα παρατήρησε και εσύ βασικά ότι έχει κοινά γνωρίσματα λίγο με τη σκανδιναβική. Απλά το τρομερό συν για τη θέση μας είναι ότι δεν βγαίνει άμεσα ο ύπος στο Γ3 να μας πάρει τέμπο. Οπότε ο λευκός συνεχίζει με Δ4. Εδώ υπάρχει πληθώρα συστημάτων. Εγώ έχω παίξει διάφορα γενικά. Το πιο κλασικό και εύκολο, που έχει νόημα δηλαδή να το παίζει κάποιος, είναι απλά να κάνει ανάπτυξη. Δηλαδή ύπο Ζ6, ε6 φου ε7 ροκέ. Και απλά όταν ο λευκός μας απειλήσει να μας φάει το πιόνι με κάποιο φου ε3, τρώμε. Δεν τρως πολύ γρήγορα, γιατί αν φας πολύ γρήγορα, τότε αρχίζουμε και έχουμε τα κοινά γνωρίσματα της σκανδιναβικής, όπου ο ύπος βγαίνει με τέμπο στο Γ3 πολύ γρήγορα και έχει διασπάσει με Δ5, δηλαδή έχει πολύ γρήγορο παιχνίδι ο λευκός. Π.χ. αν ε6, υπό Γ3 βγαίνουν όλα τα κομμάτια με τέμπο ή στο Γ4 ή στο Β5 και έχει πλεονέκτημα. Γι' αυτό το λόγο συνήθως μία από τις πολύ main βαριάντες του μαύρου είναι να παίξει ύπο Ζ6, ύπο Ζ3 και ε6, να μείνει μέσα αφού για γρήγορη ανάπτυξη. Και εδώ οι λευκοί συνεχίζουμε πολλές διαφορετικές βαριάντες, ή φου ε2, που το πιο απλό, παιδιά, αν δεν ξέρει κάποιος τη θεωρία, είναι παίζουμε φου ε2, φου ε3. Αν μας φάει το πιονάκι, μπορούμε να φάμε πιόνι και να έχουμε απομονωμένο, αλλά δεν αλλάζουμε κομμάτια γενικά, ή τρώμε και με ύπο. Για μένα όμως προσωπικά, από τις καλύτερες βαριάντες θεωρώ το ύπο Α3, που είναι και της μόδας,
γιατί ουσιαστικά πάει να βγάλει μια θέση χωρίς απομονωμένο. Θέλει δηλαδή, αν δει σε D4, γενικά, να παίζει ύπο Β5 απειλή και απειλή και ύπο Γ7 και να τρώει με ύπο. Και να βγάλει απλά τα κομμάτια του σε καλές θέσεις. Και αυτή η θεσούλα έχει κοινά γνωρίσματα με την γαλλική τάρα στην ύπο Δ2. Ο Λευκός έχει, ας πούμε, μια μικρή πρωτοβουλία προς το βασί. Έχει κάπως ενεργητικό πλάνο, έχει ενεργητικά κομμάτια. Υπάρχουν και άλλες φιλόδοξες βαριαντούλες εδώ πέρα. Θα αναφέρω άλλη μία μόνο που έχει έτσι κάπως νόημα. Μια άλλη βαριάντα που παίζουν γενικά είναι το ύπο Γ6. Στο ύπο Ζ3, εγώ με σημαντικό ρίσκο έχω δοκιμάσει το φου Ζ5 με καλά αποτελέσματα σχετικά, αλλά είναι πάρα πολύ ρίσκη βαριάντα. Σε αυτό, αν το αντιμετωπίσουμε, μπορούμε πάλι ο Λευκός χωρίς πολλά να παίξουμε απλά φου ε2 ροκέ και ανάπτυξη. Ενώ το φου Β4 είναι μια άλλη δημοφιλή συνέχεια, όπου παίζει φου ε2 προστατεύει να μας χαλάσει τα πιόνια. Εντάξει, τώρα κάποια βασικά τακτικά ότι το πιόνι δεν πέφτει. Είναι λάθος να φάει γενικά συνήθως. Στο συγκεκριμένο σημείο, βέβαια, είναι νομίζω κύρια συνέχεια. Το πιονάκι παρατηρήσει ότι δεν πέφτει γιατί στο φου επί ντάμα επί Δ4. Στο τέλος ο Λευκός έχει φου επί Γ6. Ωραία, και πέφτει ντάμα. Εδώ πέρα, αν δεν κάνω λάθος, παίζουν ε6, ύπο Γ3 ο Λευκός, φου Β4. Αυτό το έχω παίξει κιόλας με τα μαύρα το σύστημα. Και Θ3. Και εδώ, αν δεν κάνω λάθος, σε μια παρτίδα που είχε παίξει, γιατί τη θυμόμουν χαρακτηριστικά, που την είχαμε μελετήσει, είχε παίξει μια παρτίδα ο Παπαϊωάννου με έναν πολύ ισχυρό παίχτη, με τα μαύρα. Δεν θυμάμαι ποιον τώρα. Κάποιον τύπου, να κάνω λάθος, σημαντικό, Βολοκίτιν, κάπως έτσι. Με έναν πολύ ισχυρό παίχτη. Δεν νομίζω να ήταν ο Βολοκίτιν. Και θυμάμαι απλά είχε φάει, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να μπερδεύω και τη θέση. Και είχε παίξει απλά ύπο ε7, είχε παραχωρήσει το ζευγάρι και είχε παίξει με τους ύπους και το τετράγωνο D5. Και ήταν κοντά στην ισότητα. Ίσως ελαφρά καλύτερος ο Λευκός. Οπότε στις θεσούλες με D5, με λίγα λόγια, εγώ θα πρότεινα ότι το πιο απλό για όσους δεν ξέρουν θεωρία είναι να παίζουμε απλά ύπο Ζ6, ε6 και ανάπτυξη. Δεν ξέρω τώρα γιατί δεν παίχτηκε το τέτοιο. Ύπο Ζ6, ε6 και ανάπτυξη. Κάνουμε το ροκέ μας και μετά παίζουμε εναντίον απομονωμένου. Το ύπο Ζ6 προσωπικά μου αρέσει εμένα περισσότερο με τα μαύρα. Αν και έχω παίξει κυρίως D5. Μου φαίνεται λίγο πιο περίπλοκο, θα έλεγα. Απειλούμε το πιόνι, εντάξει, συνήθως το σπρώχνει, πάμε τον ύπο στο κέντρο. Και εδώ είναι μια βασική θέση που ο Λευκός σχεδόν πάντα παίζει Δ4. Ο μόνος λόγος να μην το παίξει είναι θα μπορούμε να προλάβουμε να αναφέρουμε μια βαριάντα με ύπο Ζ3 φου Γ4 στα γρήγορα. Αλλιώς παίζει Δ4 ο Λευκός, τρώμε συνήθως. Ο Λευκός τώρα συνεχίζει με ύπο Ζ3. Δεν μπορούμε να φάμε γιατί πέφτει ο ύπος. Παίζει, ξέρω εγώ, μαύρος εδώ η ε6 ύπο Γ6. Και τώρα αναλόγως, π.χ. σε συστήματα τύπου σε Δ4, ο μαύρος μπορεί να συνεχίσει με Δ6 και ανάπτυξη. Δηλαδή, αν παιχτεί, ξέρω εγώ, φου Γ4, υπάρχει και ε6, κύρια θεωρία. Αλλιώς μπορεί ο μαύρος να παίξει και με αυτόν τον τρόπο, ύπο Β6 και στο φου Β5, είτε να φάει το ε5 που είναι κύρια συνέχεια και έχει ενδιαφέρον, στο ύπο πει απλά φου D7, είτε και πονηρά φου D7, ήταν μια ενδιαφέρουσα συνέχεια και αυτή, και στο επί δεν τρώμε, παίζουμε ε6 και πάμε να παίξουμε με εναντίον απομονωμένου ουσιαστικά. Εντάξει, αυτά νομίζω και όλα στη Μαριάννα δεν έχει πολύ νόημα να δούμε πολύ αναλυτικά κάποιες θέσεις. Θα αναφέρω μόνο και θα αναφέρω ένα άλλο επιθετικό μοτίβο που είχε ο Λευκός. Μου έχει κάνει πολύ εντύπωση από έναν, ας πούμε, φίλο μου στα παιδικά μου χρόνια που παίζα σκάκι, που είχε πολύ καλά αποτελέσματα. Που ουσιαστικά, ρε παιδί μου, αν έκανες μια νορμάλ ανάπτυξη, έπαιζε εδώ, Α3, έκανε ροκέ, ξέρω εγώ, ο μαύρος ή κάτι, φου Δ3, να κοιτάει βασιλιά. Παρατήρησε ότι με το ε5 πιόνι έχει φύγει ο ύπος του Ζ6, οπότε η άμυνα κάπως είναι πιο αδύναμη. Έπαιζε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, Δ6, ροκέ, και στο ύπο Γ6 έκανε μια πολύ ωραία μανούβρα που μου είχε χαραχθεί. Που μου είχε πει βέβαια, γιατί εγώ δεν το γνωρίζω, να σου πω την αλήθεια, μπορεί να είναι και ανακρίβεια αυτό που θα πω, ότι, ρε παιδί μου, η μανούβρα του Μποτβίνικ, δεν το έχω ξαναδεί, όσα χρόνια κάνω προπόνηση, δεν έχω ξαναδεί ακόμα αυτή τη μανούβρα, αν ισχύει όντως. Αλλά έτσι μου το είχε πει αυτός, ότι αντί να παίξει ντάμα εδώ και ντάμα ε4, να πας να απειλήσεις ματ, σου έλεγε ότι μπορείς να παίξεις. Κάτσε λίγο να βγάλω και τα βελάκια όπως μου έχεις πει. Μου έλεγε ότι πρώτα παίζεις εδώ να απειλήσεις για να δεις πώς θα κρατήσει. Δηλαδή, αν παίξεις, ας πούμε, ήττα 6, μπορεί να παίζεις απλά αφού, δηλαδή, ντάμα Γ2. Αν παίξει ήττα 6, έχει νόημα τώρα, ας πούμε, να μην χάσεις τέμπο με ντάμα ε2, ντάμα ε4, να πας εδώ να απειλήσεις και αργότερα να προετοιμάσεις Θ4. Ίσως φέρνουμε και τα λογάκια και πολύ ωραίο παιχνίδι και επιθετικό Λευκός. Κατά τη γνώμη μου, πολύ επικίνδυνη θέση συγκεκριμένη.
Και η ιδέα είναι ότι στον τάμα γ2, αν θ6, τώρα αν και φαίνεται ότι χάνει ένα τέμπο, αν κάτσε γιατί δεν παίχτηκε το θ6, τώρα έπαιζε ντάμα ε2, ήταν σαν να έχει χάσει ένα τέμπο και να έχει πάνω τέμπο ο μαύρος στο θ6. Αλλά τώρα το ντάμα ε4 ήταν πολύ πιο ισχυρό. Γιατί πέφτει το θ6 στην ουσία. Ναι, και να μην πέφτει το θ6 είναι πιο εύκολο να κάνει θυσία κάποια στιγμή ο μαύρος. Και εδώ, ας πούμε, πρέπει να προσέχει συνήθως ο λευκός, σωστά, ναι. Και πρέπει να προσέχει συνήθως ο μαύρος αυτά, αν δεν κάνω λάθος, έπρεπε να παίξει κάτι τέτοιο από παλιά. Και στον ντάμα ε4, νομίζω, η μόνη άμυνα που είχε σοβαρή ήταν το ζ5 και στο φαΐ έτρωγε με ύπο. Τώρα αυτό, γιατί νομίζω τώρα η άλλη συνέχεια, που είναι εδώ πάρα πολύ βασική, είναι αυτό που λέμε, ρε παιδί μου, όταν δείχνουμε ένα άνοιγμα, έχω στο μυαλό μου να πω 50 βαριάντες και καταλήγω να πω 10 βασικές και δεν υπάρχει χρόνος. Χάνουμε λίγο οι σκακιστές την αίσθηση του χρόνου γενικά. Μια άλλη συνέχεια είναι εδώ πέρα να παίξει απλά στο τύπο Δ3, όπως είπαμε, υπό Γ6, και ο λευκός να μην παίξει Δ4, να παίξει πρώτα το φου εδώ, που αν παίξει ε6 οδηγεί στις βαριάντες που είδαμε με Δ4, ενώ αν παίξει υπό Β6 οδηγεί σε πολύ σημαντικές κύριες συνέχειες, που ο μαύρος εδώ ή παίζει Γ4 και στο φου Γ2 Δ5 και στο φαΐ τρώει με ντάμα ή παίζει και ε5, ή μπορεί και Δ5 κατευθείαν, τρώει και απλά ανάπτυξη. Μπορούμε δηλαδή και φου ε6 να αλλάξουμε τα φου. Υπάρχουν κάποιες τύχες λιγοστές για μεγάλο ροκέ, αλλά κυρίως το πρόβλημα είναι να αλλάξουμε κάπως τα φου για να μπορούμε να παίξουμε ε6 ανάπτυξη. Λοιπόν, Μαριάννα, οπότε προσπάθησα λίγο να πω, γιατί εντάξει τώρα και κάποιος αν δεν παίζει αλλά επειδή αργήσαμε σήμερα λόγω των τεχνικών προβλημάτων. Το θέμα είναι ότι το νόημα είναι κάπως δηλαδή να τους δώσουμε και 5 βασικές ιδέες. Ελπίζω να βοηθήσαμε έστω και λίγο. Οπότε πάμε λίγο να μπεις και εσείς. Μέσα στις παρτίδες να το εντάξουμε, γιατί και εγώ δεν πρόλαβα καθόλου σήμερα να κάνω οτιδήποτε. Συνήθως είμαι λίγο πιο προετοιμασμένη, πέρα από την καταλανική που δεν. Στην Αλάπιν κάτι θα μπορούσα στην ουσία κάπως να βοηθήσω και να σκεφτεί κανένας, μάλλον μου κάνανε μποϊκοτάζ, επειδή επέμενα τόσο πολύ για την Αλάπιν, εκβίασα κατά τα λεγόμενα των διαχειριστών του iskaki.gr, οπότε την πάτησα. Εγώ καν ψήφισα ούτως ή άλλως, γιατί είναι ένα άνοιγμα που δεν έχω παίξει ποτέ. Οπότε λέω, εντάξει, δεν πειράζει, ας δούμε λίγο και τι θα ξέρουμε στην Καν. Όπως στην Αλάπιν, οι γνώσεις μου είναι, ας πούμε, πολύ λίγες, θα έλεγα. Ό,τι θυμόμουν από μικρός και ό,τι έχω παρακολουθήσει ως μαύρος. Οπότε για πάμε, ναι, πάμε λίγο να σε δούμε εν δράση. Παίρνω τον έλεγχο στην ουσία του τουρνουά, 27 άτομα και σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι η συγκεκριμένη δράση και το συγκεκριμένο project έχει αγαπηθεί αρκετά και όλοι μας ρωτάνε πλέον. Δηλαδή, σήμερα επειδή ήταν μια έκτακτη, πώς να το πω, είχα ένα έκτακτο περιστατικό, είχαμε και το θέμα με το τεχνικό πρόβλημα. Ήμουνα στη φάση να πω, παιδιά, εντάξει, δεν θα βγούμε live, αλλά είναι τόσα πολλά τα μηνύματα που στέλνονται. Πότε ξεκινάμε, πότε βγαίνουμε live, που, νομίζω για τα παιδιά και μόνο αξίζει να το κάνουμε. Ναι. Σιγά σιγά θα το βρούμε κιόλας, νομίζω. Δηλαδή λίγο έτσι, γιατί μερικές φορές κολλάει και το πρόγραμμα έτσι και το Zoom και όλα αυτά. Οπότε θα το δούμε λίγο και θα είμαστε, νομίζω, πιο έτοιμοι τις επόμενες φορές. Έχω να πω ότι έχω χάσει νόρμα εξαιτίας της Αλάπιν. Με μία αντίπαλο που για τα δικά μου δεδομένα τότε φαινόταν... ωραία. Λοιπόν, για τα δικά μου δεδομένα τότε φαινόταν κάπως, πώς να το πω, λίγο πιο εύκολη, κάπως έτσι, και ήμουνα σχεδόν σίγουρη ότι θα κερδίσω. Είναι αυτό που λένε ότι η υπεροψία πολλές φορές οδηγεί στην ήττα. Λοιπόν, και δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι έχασα με το πιο αστείο τρόπο, ο οποίος ήταν ε4, Γ5, Γ3, νομίζω Δ6 έπαιξα εγώ τότε, έβαλε αξιωματικό ε2, κάτι τέτοιο. Από άλλη σειρά κινήσιο. Και έφαγες το πιόνι, Και έφαγα το πιόνι το φανταστικό και εννοείται ότι είχαμε ντάμα α4 σαχ και έπεσε το κομμάτι Συνήθως αυτές τις θέσεις εντωμεταξύ, καλό είναι να βάζεις ένα θ3 ενδιάμεση. Αυτή η βαριάντα γενικά είναι πολύ διαδεδομένη και στην Ελλάδα. Αντικειμενικά, βέβαια, θεωρείται ότι είναι λίγο καλύτερος ο λευκός. Όμως, σχεδόν κανένας λευκός δεν τα παίζει, ας πούμε, πολύ καλά και οι μαύροι βγάζουν πολύ καλές θέσεις. Αυτό ισχύει κιόλας γιατί, αν παρατηρήσετε, δεν παίζεται ιδιαίτερα στο κορυφαίο επίπεδο. Δηλαδή, γι' αυτό παίζουν όλοι ε6 που ε7, για κάποιο λόγο θα γίνεται. Όμως, τώρα σε ένα επίπεδο από 2.500 και κάτω, φαντάζομαι δεν έχει πολύ σημασία και το να βγεις λίγο χειρότερος στο άνοιγμα, ξέρω εγώ.
Βλέπω ότι μάλλον πέφτει και είναι ωραίο μάτς. Πώς το βλέπεις? Θα κάνω κι εγώ, θα κρυφοκοιτάω κι εγώ από τον υπολογιστή μου, ξέρω εγώ. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι εγώ σε αυτήν εδώ τη θέση, ξέρεις, κοιτάζω κάτι τέτοια πάντα, αλλά νομίζω ότι εδώ πρέπει να παίξω λίγο πιο safe. Εδώ πάντως στο VX φαίνεται σίγουρα ανακρίβεια, θα έλεγα. Ο ύπος στο δηλαδή δεν μου πολύ αρέσει, να σου πω την αλήθεια. Σίγουρα για αυτήν εδώ τη διαγωνία και να σου πω την αλήθεια ότι πριν σκεφτόμουν να βάλω ύπο ε5 απευθείας, αλλά δεν θέλω να δώσω το φου. Ναι, βέβαια αυτό κανονικά, λίγο το πλάνο που βάζεις εδώ πέρα είναι συνήθως θ3, φορσέφου θ5, και ακόμα και τα 4 μπορείς, και στο φου τα 6 να παίξεις ύπο ε5, γιατί έχεις όλο τον έλεγχο του χώρου. Οπότε δεν νομίζω ότι υπάρχει κίνδυνος για το βασικό. Θέλω πρώτα να συγκεντρώσω όλα μου τα κομμάτια για να έχω ύπο ε5 και ύπο ζ3, ρε παιδί μου. Αλλά θα το δω, δεν ξέρω. Υποθέτω ότι θα βάλει και ύπο δ7. Εντάξει. Ναι, ή ύπο γ6. Πάντως, γενικά, μερικές φορές δεν έχουμε επιλογή να καθυστερήσουμε και αυτή θεωρώ ότι ήταν μία από αυτές τις στιγμές. Νομίζω ότι έδρασε κάπως βοηθητικά η θέση και είναι ακριβώς αυτό που ήθελα να κάνω. Έπρεπε να βάλει ύπο γ6 κατά τη γνώμη μου και τότε δεν θα είχαμε τόσο... Αυτό είπα, ότι έδωσα χρόνο για ύπο γ6 ή ύπο β7. Και στην ουσία έχω για μένα μία από τις αρκετά δυνατές θέσεις. Δηλαδή τώρα εδώ πέρα... Πάντως, γενικά, η Αλάπιν, εγώ από ότι ενώ τη θεωρούσα ένα λίγο απλά σταθερό άνοιγμα και λοιπά, όπως μου είχε πει και ένας φίλος μου, είναι ένα άνοιγμα που πρέπει να αντιμετωπίσεις πολύ σοβαρά και να μην το θεωρείς ότι πρέπει να πιέσεις αναγκαστικά να βγεις καλύτερος. Και η ισότητα είναι μια χαρά, γιατί είναι ένα πολύ επικίνδυνο άνοιγμα. Γιατί οδηγεί και σε ευνοϊκά φινάλε συχνά το λευκό, και ο λευκός στις περισσότερες θέσεις έχει πρωτοβουλία. Δηλαδή έχει πολύ εύκολο παιχνίδι πρωτοβουλία. Οι παίκτες Αλάπιν γενικά έχουν πολλή εμπειρία. Φαντάσου δηλαδή στις σκελικές, όταν παίζουν 10 σκελικές, να παίζουν την Αλάπιν και εσύ ανά 10 σκελικές να σου παίζει ένας ή και κανένας Αλάπιν. Είναι δηλαδή και πολύ περισσότερη εμπειρία που έχει στο άνοιγμα. Για να δούμε εδώ πέρα πώς θα συνεχίσεις. Εδώ είναι που λέω... Μ' αρέσει αυτή η θέση, μ' αρέσει. Καταρχάς, έχω την αίσθηση ότι πέφτει. Τώρα πρέπει να βρω τι είναι αυτό που πέφτει. Επίσης, έχεις χαιρετίσματα από την Ελβετία. Από κάποιον καλό παίκτη, φαντάζομαι, την Ελβετία. Από έναν πολύ, πολύ καλό παίκτη. Ναι. Χαιρετίσματα. Στον Γιάννη, που είναι και πολύ καλός παίκτης. Συμπαίκτης κιόλας, θα έλεγα. Εδώ για να δούμε, Μαριάννα, τι θα παίξεις. Δεν έχω παίξει ακόμα, αλλά δεν είναι ο Γιάννης. Είδα μόνο το Γεωργιάδης εγώ η Θεά. Όχι. Ο Γιώργος ο Γεωργιάδης μας το στέλνει. Κοιτάω με την άκρη του ματιού, προσπαθώ να σκεφτώ κιόλας και νόμιζα ότι ήταν ο Γιάννης. Όχι, άρα δεν έχουμε χαιρετίσματα από την Ελβετία. Αλλά θα θέλαμε να έχουμε. Θα θέλαμε να έχουμε. Λοιπόν, εγώ... πες εδώ πέρα. Δεν μου αρέσει αυτό τώρα. Θα σου πω μετά. Καλά, μετά θα μου πεις ούτως ή άλλως. Δε Μαριάννα. Ναι. Λοιπόν, μισό. Είδες, το κατάλαβα πριν το δείξεις καν. Πού το κατάλαβες εσύ, πού κατάλαβες τι είναι αυτό. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να ξεκουμπιστεί αυτός. Και μετά θα τα βρούμε. Και τώρα δεν έχει και φούθητα 1, γιατί απλά έχουμε νομίζω Z3. Z3, ναι, αυτό μέτρησα και εγώ. Είναι πάντως αυτό ένα παράδειγμα, βλέπεις, για έναν επιθετικό παίχτη, που εσύ όπως έχουμε πει είσαι επιθετική παίχτρια, αλλά πριν βγάζουμε τα κομμάτια μας στο κέντρο και γενικά λίγο να καθυστερήσει ο άλλος, κατευθείαν προβλήματα. Αυτό, για να μην παρεξηγηθώ, μην δούμε αύριο μεθαύριο να παίζουν όλα τα παιδάκια λάπιν. Δεν θεωρώ ότι είναι το καλύτερο για main άνοιγμα, γιατί αν ξέρει ένας μαύρος να αντιχειριστεί, μπορεί να βγάλει ικανοποιητικές θέσεις. Αλλά όντως, σαν ένα δεύτερο όπλο, είναι ένα πολύ καλό, θα έλεγα. Ένα πολύ καλό δεύτερο όπλο. Είναι ένα πολύ καλό άνοιγμα ευνηδιασμού, έτσι όπως το θέτεις. Δηλαδή για κάποιον που έχει... Όχι ευνηδιασμό. Απλά το λέω ότι υπάρχει κίνδυνος, άμα παίζεις 34 χρόνια, να μάθεις περιορισμένους τύπους θέσεων. Δηλαδή, το καλύτερο είναι, ας πούμε, αυτός ο φίλος μου σου είπα παλιά, έπαιζε αλάπιν και μετά άρχισε να παίζει και ανοιχτές και έλεγε σε μερικές ανοιχτές όταν πας για ύπο Z3, μου έπαιξε, ξέρω εγώ, ε6 που εκεί πέρα δεν την ξέρω καλά θεωρία, δεν το περίμενα. Έπαιζε αλάπιν. Δηλαδή, μπορεί να σου δώσει διάφορα τέτοια ωφέλη. Να μπορείς να παίζεις με διάφορες σειρές κινήσεων και να
ουσιαστικά δημιουργείς προβλήματα στον αντίπαλο. Έτσι θα ήταν το ιδανικό για μένα. Πιο τέτοιο, πώς το λένε, πιο επικίνδυνη είναι η ελάπινη που έχει καθυστέρηση. Δηλαδή, στην ουσία αυτή... Όπα, τι έγινε εδώ. Μας βάζει να μετρήσουμε η βασιλική θέση. Ναι. Εντάξει, καλά κάνει. Δεν είναι κακό. Δεν θα πάθω τίποτα με μετρήσει. Σίγουρα. Μα καλά κάνει, γιατί και η θέση μπορεί να μην είναι ξεκάθαρη. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε κάνει και λάθος. 100%. Μήπως πρέπει να κόψω εδώ. Για να μην... Δηλαδή, το χέρι μου πάει να κόψω με αξιωματικό και όχι με πιόνι. Αλλά κόβοντας με τον αξιωματικό χάνει η επαφή με το ΙΤΑ 5. Οπότε δεν ξέρω τι μέλη γενέστε εκεί πέρα. Οπότε... Άρη, Βασιλική, με βάζεις τώρα να μετράω. Ό,τι χειρότερο να πρέπει να μετράς σε θέση blitz. Βέβαια θα μου πεις, εάν επιβιώσω... Κοίτα, παίξε και θα σου πω τι πιστεύω. Λοιπόν, εγώ θα το φάω. Και δεν Κοίτα, το ΙΤΑ επιζητά τα 6 κατά τη γνώμη μου είναι λάθος, γιατί με το γ5-4 που σου παίζει, άμα φας με γάμα δεν αλλάζει ο χαρακτήρας της θέσης. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Γι' αυτό είπα ότι με γάμα, απλά δεν μ' άρεσε η θέση με το γάμα. Επίσης δεν μέτρησα το φου επί. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ναι, ίσως έπρεπε να σου φάει το φου. Δεν είμαι σίγουρο. Όχι, έπρεπε να μου φάει τον ύπο μάλλον με την τάμα. Αυτό δεν το είδα καν. Στραβώθηκα εκείνη την ώρα. Μα θα έτρωγε στο φου ενδιάμεση τους ή άλλους και θα πουλήσει τον πύργο. Δεν μπορούσε, ενώ έπρεπε να σου φάει το φου στο ε3, νομίζω. Λες. Θα μου πεις ναι. Όχι, το σωστότερο έκανε. Δεν μέτρησα εγώ το φου επί ζ6, που νομίζω και το ΙΤΑ επί ζ6 έστεκε. Ναι. Νομίζω. Μπορεί, πάντως κοίταξε. Να πούμε και έναν κανόνα, δεν έχουμε μια καλύτερη θέση, ας μην βάζουμε περιπλοκές, έτσι Μαριάννα. Εδώ τώρα τους άλλους είναι και κυρίως για ψυχαγωγία, οπότε δεν υπάρχει θέμα. Δεν σε κατηγορώ δηλαδή για κάτι. Αλλά δεν τα έπαιξες καλά. Συγγνώμη, κομμάτι πάνω είμαι. Ναι, είσαι, όντως. Απλά έχει σάχ ενδιάμεσο. Αλλά ο πύργος δεν βγαίνει, εντάξει. Σωστά. Εντάξει, καλά είμαστε. Ωραία, άρα σωστά τα μέτρησα. Κουτσάν στραβά. Τα καταφέραμε. Επιβιώσαμε. Εντάξει, αυτό φεύγει, δεν μας νοιάζει. Βάλτε εδώ να μην κρέμεται και το θ3. Δεν βγαίνει και ο ύπος, αυτό είναι το καλό. Ναι. Μόνο στο α6 βγαίνει και πάλι... Ναι, είναι... εντάξει, χλωμό λίγο το... Και τώρα νομίζω θα κάνω τη μανούβρα που λέω εγώ του Παπασημακόπουλου. Βάλε την ντάμα στο κέντρο και μετά θα τα βρεις. Σωστός. Νομίζω δεν έχει νόημα εδώ. Εγώ προτείνω στην Δήμητρα μία ισοπαλία για να πάμε στο επόμενο. Επίσης, έχουμε τους φαν σου που ζητούν να γράψεις κι άλλο βιβλίο. Πότε προλάβανε? Τώρα ξέρω εγώ, στα σχόλια το βάλανε στο βίντεο. Ναι. Ναι. Εντάξει, πρώτα Θεός, ούτως ή άλλως από Σεπτέμβρη θα είναι έτοιμο και το δεύτερο. Δεν θέλω ούτως ή άλλως να χρησιμοποιούμε το live για να λέμε τέτοια. Εγώ στην ουσία μετέφερα το τι γράφτηκε στο σχόλιο. Το ξέρω. Γι' αυτό εννοώ δεν το σχολιάζω και παραπάνω, γιατί εντάξει. Ευχαριστώ όμως όποιον το είπε, γιατί δεν έχω πρόσβαση στα σχόλια τους, δεν τα βλέπω. Οπότε ό,τι μου λες εσύ, Μαριάννα, έτσι. Ναι. Από Σεπτέμβρη πάντως, πες στο φίλο μας, πιστεύω θα είναι έτοιμο. Και θα είναι και συνεργασία το βιβλίο, δεν θα το γράψω μόνος μου το δεύτερο. Οπότε, ναι. Πάλι λευκά, γιατί ρε παιδιά? Μάλλον μας πήγε καλά πριν και μας έδωσε την ευκαιρία να ξαναπροσπαθήσουμε. Για να δούμε τι θα διαλέξει. Δεν κάναμε χ με διαφορά πάνω. Κάτι δεν παίζουν καλά. Λοιπόν, πάμε να τα ξαναβάλω. Αλλά... Ωραία, τέλεια. Αυτόματα θα έλεγα. Μα παίζουν και όλοι
είπαμε ότι το ύπο Z6 ε6 είναι το καλύτερο και θέλω να σου παίξουν όλοι το φούστο Z5 στο Z4 που γενικά είναι λίγο επικίνδυνο. Βγάλε τον ύπο στο Z5. Εγώ θα σε που είχα. Σωστός. Και αυτό παίζεται φυσικά. Με ιδέα ε6. Λοιπόν, όχι, τώρα αυτό πέφτει, δεν πειράζει, βάζω τον αξιωματικό εδώ. Σε αυτά κιόλας μια ιδέα είναι ότι πολλοί το τρώνε το Γ5, γιατί σχεδόν πάντα αν το φάει ντάμα είναι στην ίσον, ναι, παίζεις φου ε3 υπό Δ2, ενώ αν σου αλλάξει τις ντάμες, σχεδόν πάντα είναι, ας πούμε, πλεονεκτική η θέση. Δηλαδή δεν μπορεί να χειριστεί καλά στην ισομάωση στα άλλα. Είναι υπό Β2, να βάλουμε υπό Α3, θα το δοκιμάσω. Ναι. Συνήθως πάντως αυτό που να σου μείνει σε αυτές τις θέσεις είναι καλό να παίζεις ένα Θ3. Δηλαδή η ενδιάμεση βοηθάει γενικά. Γιατί μπορεί να έχεις καμία προφυλακτική κίνηση, καμία. Ναι. Αν γινόταν να παίξεις και το Δ4 χωρίς Γ3, πιστεύω θα το έπαιζες. Ακριβώς. Γκαμπί. Πώς λέγεται αυτό το γκαμπί με το Δ4 το απευθείας και το Γ3? Γκαμπί Μόρα. Το Μόρα. Ωραία. Τέλεια. Αυτό παρακαλώ για την επόμενη φορά. Εκεί νομίζω θα και εδώ πέρα τι πρέπει να παίξουμε, Μαριάννα, αν και η θέση μπορεί να είναι λίγο επικίνδυνη συγκεκριμένη. Εδώ αυτή πλάκα-πλάκα είναι μια πολύ επικίνδυνη συνέχεια που ουσιαστικά το ύπο Α3 είναι από τις λίγες περιπτώσεις που δεν είναι καλό. Γιατί αν δεν κάνω λάθος, το ύπο Β5 το έχω παίξει με τα μαύρα. Βέβαια το έχω παίξει με φου Ζ5 τώρα που το σκέφτομαι. Γιατί έχει κάτι επικίνδυνες βαριέτες με μεγάλο ροκέ. Βέβαια παίξει το για να δοκιμάσουμε κιόλας. Να δούμε τι θα γίνει. Είναι επικίνδυνη θέση μας ούτως ή άλλως. Εντάξει, να σου πω κάτι. Όπα. Ναι. Εντάξει. Δεν μου καρφώνει όμως κάτι, μου καρφώνει. Δηλαδή και εδώ να παίξω όχι. Ενδιάμεσα, δεν έχω θέμα και να φάω με τον άλλον τον ύπο. Εντάξει ρε παιδιά, συγγνώμη που δεν τη θυμάμαι τη Μόρα. Δεν την έχω παίξει. Δεν το κάνω επίτηδες. Έχω πει πάρα πολλές φορές ότι δεν τα λέω επίτηδες. Ό,τι στην ουσία σκέφτομαι το λέω. Δεν αυτολογοκρίνομαι. Ναι, αλλιώς άμα ήταν θα την προετοιμάζαμε κιόλας τα ανοίγματα, τη συνέντευξη, έτσι. Να μην θυμάστε μια τέτοια ανοιγματάρα. Εντάξει, τι να κάνω. Βέβαια, πλέον λένε ότι είναι και ίσον συν αυτή η ανοιγματάρα, έτσι. Φήμες λένε. Κοίτα, αλλά εγώ όντως είναι ένα πολύ επικίνδυνο. Αν μαύρη πάντως, έχω βρει ένα setup και κρατιέμαι. Δεν έχω θέμα. Ναι, ξέρω. Είναι όπως κάποτε παίζαμε την Μπένκο και χαιρόμασταν, γιατί ο λευκός ήταν όπως και σε όλα τα γκαμπί. Έτσι, λευκά-μαύρα. Τώρα είναι δύσκολο. Δηλαδή, μία βαριάντα να βρει ο άλλος που να κρατάει. Καλό είναι και η Μόρα ακόμα πιο, ας πούμε, σημαντικό, ακόμα πιο τρίτο-τέταρτο άνοιγμα. Δεν είναι καθόλου καλό αν δεν έχουν γιαμένη, γιατί συνηθίζει και σε απλή θεωρία, είναι πάνε με τον ίδιο τρόπο τα κομμάτια σχεδόν πάντα, είναι ίδιες τυπικές ιδέες επίθεσης. Καλό είναι να το κάνεις αυτό για κάποιους μήνες, να μάθεις λίγο πώς είναι να δίνεις υλικό, πώς να παίζεις με την πρωτοβουλία, αλλά ως εκεί κατά τη γνώμη μου. Εγώ θα το κάνω γιατί μετά καλομαθαίνεις και λες γιατί να διαβάσω. Ναι. Πάλι πάντως, Μαριάννα, όπως βλέπεις, νομίζω, δεύτερη φορά βγάζω μια θέση που σου αρέσει, κατά τη γνώμη μου. Κοίτα, για αυτή τη θέση δεν πολύ τρελαίνομαι, αλλά μπορώ να την παίξω. Δηλαδή, μου φαίνεται άνετη, παικταία. Το λέω γιατί έγινε ένα λαθάκι από εμάς στο άνοιγμα, αλλά και πάλι εννοώ είναι αντίθετα ροκέ, δεν είναι μια βαρετή θέση. Βλέπεις τώρα, θυμάσαι τα λόγια μου για το Θ3 που σου είχα πει ότι... Το ξέρω και δεν θα πήγαινε η ντάμα στο Θ5 και θα ήμουν πολύ ευτυχισμένη και υγιής. Αλλά τι να κάνουμε τώρα, η ζωή είναι Βέβαια δύσκολη. Και πάλι, εμένα μου φαίνεται επίφοβη η θέση του μαύρου. Βέβαια βλέπω τώρα λίγο που το ξανασκέφτομαι. Κάποια επιθετικά πλανάκια. Εγώ, παιδιά, μια χαρά μου αρέσει η θέση μου και πραγματικά τώρα μπορεί να θυσιάσω και κανένα πιονάκι εδώ πέρα. Είμαι έτοιμη βασικά. Το χέρι μου ξύνεται. Ναι, και θα το κάνω, οπότε άμα θέλει... Άμα δεν θυσιάζω... Ναι, τίποτα. Άλλο άκυρο. Γράψτε άκυρο. Τώρα ξέρεις τι έρχεται, έτσι. Ναι. Δεν βασικά... είναι λίγο απόρροφο. Πω.
Προσπαθώ να θυμηθώ πότε έχω ξαναχάσει έτσι. Έχω χάσει σίγουρα από σένα με Αλάπιν. Σίγουρα έχω χάσει στο Ακρόπολης, τότε που έπαιζα τελευταίο γύρο και ήθελα να κάνω την όρμα και ήμουνα και σίγουρη κιόλας ότι θα την κάνω. Έτσι είναι αυτά. Εφού Δέλτα 6 νομίζω έπρεπε να παίξει ο Μαύρος. Φαίνονταν πιο ενδιαφέρον. Δέλτα 6. Τώρα, εντάξει, αυτό μας... Πώς? Δεν τρώω τον ύπο και θήτα 3. Στο ύπο πήγαμε 6, δεν ξέρω αν είχε και καλά, αφού έπαιζε τα 3 ενδιάμεση. Ναι, ύπο σε πει α7 σαχ. Ρουά β8 και απειλεί ματ και το φου. Εκτός αν έχεις κάτι εκεί, ρε παιδί μου, αυτό δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω ούτε κι εγώ. Πάντως για μπλιτσάκι, ας πούμε, ότι είχε το ενδιαφέρον του να παίξει έτσι, σαν, ξέρω εγώ, σκανδιναβική, κάπως έτσι παίζουν σε κάτι θέση παρόμοια σκανδιναβική. Τώρα εγώ θα κάνω... Όχι, να μην τα κάνω, λέτε. Όχι, θα τα κάνω. Θα κάνω τα δικά μου τα περίεργα. Ξέρεις τι, δεν θέλω να παίξω θήτα 3, γιατί έχω την αίσθηση ότι ο αντίπαλος θα κάνει κανένα φου επί ητα 3 και θα... Λοιπόν, θα ψαχνόμαστε. Ναι, και θα ψαχνόμαστε, οπότε εγώ θα πάω να παίξω τα δικά μου τα ωραία εδώ πέρα. Ας πάρει το τράγωνας να τον κάνει ό,τι θέλει. Αδιαφορώ πλήρως. Ανάπτυξη με τέμπο, θα λέγαμε, έτσι. Ακριβώς. Μπράβο, απειλώ το α7. Ελπίζω να μην μου ακούει ο αντίπαλος. Μαριάννα, πίστευα ότι απειλείς Πύριο πήγαμε 6. Δεν το είδα καν το α7 που είπες. Εγώ γι' αυτό το εννοούσα. Ότι για καλά Πύριο πήγαμε 6 το παίζουμε τώρα. Ό,τι και... Εντάξει, λέω, νομίζω ότι την προηγούμενη Κυριακή έκανα 2 θυσίες διαφοράς. Ναι, αλλά εδώ φωνάζει η θέση. Φωνάζει. Έρχεται φου α6 στα πάντα. Νομίζω ότι έχω γίνει λίγο βαρετή με το πύργο σκόβει ύβους και τέτοια. Τώρα θα μου πεις... Μάλλον άκουσε ή εμένα ή δεν άκουσε εσένα σίγουρα. Δεν ξέρω. Πάντως, εδώ ο Μαύρος δεν είναι καλά πλέον. Σε καμία περίπτωση. Άχου. Ναι. Τι θα κάνουμε εδώ τώρα. Άντε τώρα πάλι μέτρα. Είναι λίγο περίεργη θεσούλα για το πώς θα συνεχίσει. Κοίτα, μια κίνηση πάει μόνη της που λέμε. Αυτόματα δηλαδή. Δεν ξέρω πρέπει να σου περάσει. Πάει μόνη της αυτή τη στιγμή, αλλά φοβάμαι φάω κι εγώ κανένα μάτ. Αφού δεν έχει κομμάτια όμως, σιγά. Και έχω και 1 λεπτό. Μπράβο, Μαριάννα. Τι θα παίξω, ρε παιδιά, εδώ. Γιατί δεν τα βρίσκω. Να κάνουμε cheat, να βοηθήσω. Όχι, δεν θέλω να με βοηθήσεις. Δεν πειράζει, ρε, εσύ δεν έγινε και τίποτα. Εντάξει, δεν θα πεθάνουμε. Παιδιά, εγώ, αφού δεν καρφωμένος είναι πάλι, θα παίξω εδώ. Μπράβο, β4 κατευθείαν έπρεπε και κάνουμε επίθεση ουσιαστικά, δεν χρειάζεται μέτρημα. Άμα σου πω ότι το Β, βασικά μέτρησα 5 άλλες κινήσεις και μετά λέω άστο, παίξε Β4 safe και με κάτσε να μετράς. Για μένα τώρα το Β4 είναι η safe κίνηση, ας πούμε. Ναι, χωρίς πλάκα. Δηλαδή φαίνεται η πιο λογική κίνηση. Δεν ξέρω καν αν μπορεί να το φάει κιόλας. Δηλαδή χάνει διαφορά. Πύργος Β1. Ναι, και αυτό, ό,τι προτιμάς, τέλος πάντων. Ενώ και φου Β4 είχες, πέφτουν όλα. Ναι, όχι. Με το φου Β4 το βλέπα πριν, ξέρεις, πώς να απομακρύνω τον ύπο για να κάνω το κάρφωμα. Αλλά μετά σκέφτηκα, σιγά μην δώσω τώρα τον μαύρο τετράγωνο. Δηλαδή, η θέση εδώ πέρα είναι πολύ solid, είναι πολύ σταθερή. Τέλος πάντων, νομίζω ότι εδώ είμαι κερδισμένη. Τώρα, ό,τι και αν παίξει. Ναι. Βασικά, δεν βλέπω κάποια άμυνα. Δεν βλέπω τετράγωνα για τον μαύρο.
Κοίταξε, τα κομμάτια του άμα δεις είναι διάσπαρτα τελείως. Οπότε είναι λογικό. Εντελώς δυσαρμονικά. Και κάπου εδώ αρχίζουμε και αποφασίζουμε ότι μάλλον μου ταιριάζει η αλάπινη για δεύτερο άνοιγμα. Θα κόψω τις ανοιχτές οικιλικές. Από όλα τα ανοίγματα πρέπει να το παραδεχτείς που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Είναι το μόνο στο οποίο... Εντάξει, τι να κάνουμε, παιδιά, τώρα... Λοιπόν, προτείνω μία ισοπαλία. Δεν μας ενδιαφέρει. Για πες, είναι το... Περίμενα, κρεμόμουν από τα χέρια του. Έχω κάνει προς το παρόν 2 στα 2 και με άνεση, ας πούμε. Και με setup σχεδόν ίδιο, χωρίς να... Σε όλα τα υπόλοιπα πειραματιστήκαμε. Ωραία, ευχαριστώ. Πάμε στην επόμενη. Μαύρα δεν θα παίξω. Δεν ξέρω. Έχει καταλάβει ότι τα παίζουμε καλά τα λευκά. Τι τα παίζουμε, αφού ισοπαλίες κάνουμε. Πώς καταλάβανε ότι τα παίζουμε καλά. Ποιότητα. Α, ποιότητα. Όπως το λες. Δεν φαίνεται και καμία παρτιδούλα εκεί. Ναι, συγγνώμη, έχω βάλει εσένα μπροστά, αλλά νομίζω... Κάτσε, να πάει από την άλλη πλευρά. Να φαίνεται. Παίζει η Έλληνα η Μπανιά με τον Γεωργιάδη. Στην παρτιδούλα αυτή που βλέπουμε πάνω δεξιά. Ναι. Η Έλληνα παίζει με τα λευκά και ο Γεωργιάδης με τα μαύρα. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι είναι κάπως... Ναι. Παρτιδούλα. Όπα, να, μαύρα τώρα. Εντάξει, εγώ θα το παίξω στο Δ5. Οκ. Με το CS Manuel. Άφησα και τα Berserk. Ωραία. Βλέπουμε και ένα Berserk. Έχει και Berserk. Λοιπόν, ωραία. Κατά λάθος, συγγνώμη. Σήμερα ξαναείπα. Ήταν λίγο... Λοιπόν, για να δούμε τι θα βάλουμε τώρα. Εγώ λέω να πάμε λίγο να παίξουμε κόντρα στο στυλ μας. Να παίξουμε την απλή ανάπτυξη. Τι, το υποζητά 6. Άντε να παίξουμε την απλή. Ό,τι πει ο προπονητής. Υποζητά 6, υποζητά 6. Υποζητά 6 και ε6. Πω. Τραγικό. Ναι, τραγικό. Κοίτα, εγώ να πω την αλήθεια, Ναι. δεν θα το έπαιζα ποτέ. Αλλά εγώ είμαι μεγάλος τώρα. Όμως να ξέρεις, είναι από τις πιο εύκολες βαρύτητες να παίξει ένα παιδί. Που ουσιαστικά, ρε παιδί μου, σε επίπεδο under, ξέρω εγώ, 1300-1500, συνήθως κρίνεται από κάποιο τακτικό χτύπημα κλπ. Οπότε δεν βγαίνει χειρότερο από άνοιγμα, παίζουμε σκάκι, δεν χρειάζεται περιττή θεωρία και απλά ξέρεις τι να κάνεις ενάντια σε απομονωμένο κλπ. Ωραία. Άντε, πάμε να τα βάλουμε εδώ πέρα. Τσούκου μπολ. Τι ωραία. Ακόμα δεν δείχνουμε τα χαρτιά μας, ούτε εμείς το λευκός. Εγώ μια φορά προετοιμάστηκα με μαύρα. Έπαιζα σε ένα πρωτάθλημα εδώ στην Κύπρο, για συλλογικό. Και πώς έγινε εκείνο το πρωί και έβλεπα ένα βιντεάκι της Σταυρούλας της Τσολακίδου. Δεν θυμάμαι ποιο. Ναι, το θυμάμαι αυτό. Το είδα στο Facebook που ναι, το είχες ανεβάσει κάτι. Λοιπόν, το πρωί, εκεί που έτρωγα το πρωινό μου, βλέπω το βιντεάκι, είναι η Σταυρούλα, εξηγεί πώς κέρδισε στην Αλάπιν. Μια χαρά, πάρα πολύ ωραία όλα, τα βλέπω. Κάποια στιγμή ακούω ένα, και το θυμάμαι χαρακτηριστικά, και δεν ξεχνάμε την προφυλακτική κίνηση Α6. Πάω λοιπόν, πρώτος γύρος, Αλάπινο αντίπαλος. Λέω, λες. Βάζω το σετάκι ακριβώς. Ναι, δεν είναι. Ήταν από τις πιο εύκολες παρτίδες που έχω παίξει στη ζωή μου. Δεν μ' άρεσε καθόλου, γιατί δεν είμαι αυτό το στυλ παίκτη. Αλλά με Δέλτα 5 ήταν. Με Δέλτα 5 ή με υποζητά 6. Με Δέλτα 5. Εδώ κιόλας είναι κάπως ανακρίβεια το Ντάμα Γάμα 2. Γιατί η στήλη Γάμα είναι πιθανό να ανοίξει ή και να μην ανοίξει, θα μπει κάποιος πύργος μας στο μέλλον εκεί. Οπότε η Ντάμα ίσως ανήκει στη Δέλτα προσωρινά. Δεν είναι πολύ καλό. Απλά αυτή τη στιγμή δεν ξέρω πού να βάλω τον ύπο μου και επίσης υποθέτω ότι κάτι θα έρθει στο Δέλτα 1, το οποίο με ενοχλεί, για να πω την αλήθεια. Έχω Βασίλισσα... Όχι, δεν έχω. Έχω. Η Βασίλισσα ε4 δεν έχω.
Εντάξει, μπορώ να τα αλλάξω όλα. Εντάξει, εδώ δεν φαίνεται να έχουμε κάποιο πρόβλημα. Οπότε, κάναμε μια μικρή νίκη με αυτό το άνοιγμα. Ισοφαρίσαμε. Ναι, κάπως έτσι κι Θα εγώ. τα λέμε και αυτά. Νιώθω μια ισότητα, ρε παιδί μου. Να ξεχυλίζει ότι δεν μπορεί να πάει κάτι στραβά για κανέναν από τους δύο. Καλά, εγώ παίζω, οπότε μπορούν τα πάντα να πάνε στραβά. Γι' αυτό, Μαρία, να σε έβαλα να παίξει αυτή τη θέση. Περιμένω να μου δείξει κάποιο επιθετικό μοτίβο για να πιστώ να το παίξω κι εγώ. Κοίτα, αυτό που λες είναι πολύ κολακευτικό. Δηλαδή, πραγματικά, νομίζω ότι όποιος θα με βλέπει θα λέει εσύ, η επιθετική παίκτρια, που βλέπεις παντού την επίθεση. Σπρώχνεις τα πιόνια. Λοιπόν, νάτος και ο πύργος στο Δέλτα 1. Ξέρω εγώ να τα αλλάξω όλα και να βάλω μια ντάμα γάμα 6. Κάτι τέτοιο μάλλον πρέπει να κάνω. Όχι. Το πρόβλημα είναι όταν δεν κατανοείς τη θέση, όπως εγώ τώρα. Εντάξει, ξέρω ότι τα έχω βάλει καλά, ξέρω ότι είναι ok τα κομμάτια μου. Εντάξει, πρέπει να υπερτερήσει η λογική. Πρέπει να βγάλουμε και τα άλλα κομμάτια. Πώς, θα φάμε το Δέλτα 4. Θα σου πω κάτι. Μία από τις ιδέες που είδα πρόσφατα και μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά δεν ήταν με τη δομή του Δέλτα 4, ήταν στην ουσία να παίζεις ενάντια αυτού του αξιωματικού στο ε2 και να βάζεις γάμα 4 β5. Και στην ουσία να βγαίνει ο φου στο β7. Ξέρω λοιπόν ότι όλοι θα καραφιάσουν τώρα αν τα κάνω. Και δεύτερον, υπάρχει και αυτή η αδυναμιούλα που άμα παίξει β3 και... Μάλλον θα πέσει. Μάλλον θα πέσει. Απ' την άλλη όμως, νομίζω ότι δεν χάνω κάτι να το παίξω, απλά για να δούμε εάν ευσταθεί. Ή δεν βλέπω κάποιο τρόπο να αυθυληθεί η ντάμα μου, οπότε πάμε να το δούμε. Όπως είπα, δημιουργικός τρόπος. Να διαλύσει ένα άνοιγμα. Εντάξει ρε παιδιά. Κοίτα, πάντα και το λέω με το χέρι στην καρδιά, αυτό που λέω σε όλους τους μαθητές μου είναι ότι, καλό είναι να μαθαίνεις τα ανοίγματα όπως τα αναλύουν οι μεγάλοι στεκιστές, να βλέπεις βιβλιογραφία, να προετοιμάζεσαι πάνω στα ανοίγματα. Όμως, αν δεν μπορείς να δημιουργήσεις μία θέση, χάνεις όλη την ουσία του σκακιού. Δηλαδή, πεπατημένη. Γι' αυτό δεν χρειάζεται παπαγαλία στα ανοίγματα, χρειάζεται κατανόηση. Κατανόηση Ακριβώς, πρέπει να καταλάβεις τα σχέδια και πέρα από αυτά τα σχέδια να δημιουργήσεις και δικά σου. Είναι το κλασικό που λέμε και στους συνδυασμούς. Κανένας δεν θα σου πει στην παρτίδα έχεις μάτι σε 2 κινήσεις ή πέφτει κάτι. Πρέπει να το βρεις μόνος σου. Η δημιουργία του συνδυασμού είναι πολύ δυσκολότερη από τη λύση. Άντε να δούμε το. Πω, σκέφτεται ο άνθρωπος. Εντάξει, άστο να σκεφτεί. Συζητάμε τουλάχιστον. Για να δω. Λογικά θα προλάβω άλλη μία παρτίδα. Πάρα πολύ καλά. Σήμερα παίξαμε και τις περισσότερες παρτίδες. Λοιπόν... Όντως, ρόλαρε και αργήσαμε κιόλας. Εντάξει, αλλά πριν όπως είδαμε, είναι ρε παιδί μου ένα και λίγο απλό άνοιγμα. Δηλαδή, η Νάιντορφ που είδαμε την προηγούμενη φορά είναι ένα τεράστιο. Νάιντορφ, δηλαδή και άτομα που είναι πιο ειδικοί από εμένα, μπορούν να μιλάνε άπειρες ώρες και να σου εξηγούν και έξτρα setup και έξτρα βαριάντες. Ούτως ή άλλως, εδώ πέρα το νόημα είναι να βλέπουμε μια μικρή γνωριμία, γιατί μπορεί να κάνει κλικ σε κάποιον και να πει: όχι, ενδιαφέρον, μου αρέσει, και να κάτσει να το μελετήσει μόνος του και με τον προπονητή του φυσικά. Ναι, να δώσουμε δηλαδή μια ιδέα. Αυτό είναι το νόημα, νομίζω. Λοιπόν, κάτι έστησε εδώ. Κάτι, εν τω μεταξύ, καταλαβαίνεις ότι είναι σαν την πρώτη μας παρτίδα αντίστροφα με τη βασιλική θέση. Το ίδιο πρόβλημα. Ναι, έκανα τη βλακία. Αφού δεν μου... Ξέρεις τι, βιάστηκα να βάλω το Β5. Έπρεπε να την φτιάξω λίγο τη θέση. Αλλά, cool. Κάτι θα βρω. Δεν βρίσκω τίποτα. Εντάξει, γενικά χάνουμε σίγουρα. Μισή ιδέα υπάρχει για άμυνα. Ναι. Δεν πειράζει. Αυτό είναι. Άμα αφήνεις ακάλυπτα τα αμετώπισθεν,
Έχεις το τέλος Σπύρο Δέλτα 7 όμως. Damnation 4 δεν θες να παίξεις? Τι? Στο fight τι θα παίξεις, Damnation 4? Ναι. Θα φας, θα σου βάλει φούζι στα 3 και Period 7. Ναι. Βέβαια, έχεις Period... Όχι, δεν έχεις. Ή έχεις. Έχεις Period 8 και παίζεται. Όχι, τρώει με Period το φου στο βίντεο. Α, όχι. Όχι, δεν παίζεται. Θα το μάθουμε τώρα το σύγχρονο. Άμα το μέτρησε, με χαρά του. Τι να κάνουμε τώρα. Καλά, κοίταξε. Νομίζω ότι άλλο το θέμα μας είναι κυρίως να παίξουμε καλά το άνοιγμα με το αρχικό μέσο. Τώρα να στήσουμε ή κάτι να πάει στραβά. Εντάξει, δεν χάθηκε ο κόσμος. Δεν προλαβαίνουμε, κοίταξε να δεις τώρα. Θα έδινα και τη διαφορά, δεν έχω θέματα τέτοια εγώ. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, δεν πειράζει, στήσαμε. Εντάξει. Η ζωή συνεχίζεται. Λοιπόν... Κάνα υπόγραμμα 5 περίπου θα παίξει μπάσκετ, αλλά μάλλον χάνει τελείως. Ναι. Χάνει τελείως όμως, μπορεί να σου φάει οποιοδήποτε φου. Όχι οποιονδήποτε, τον έναν φου μου τρώει. Ενώ ακόμα και πήρε ο PV7 να σου παίζει πάλι, είναι κερδισμένη σχετικά η θέση. Λοιπόν, κάτσε. Τεχνικά κατάλαβες. Ναι, πάμε να βάλουμε μια ζούλα. Τι να κάνουμε. Η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Το θέμα είναι μην πεθάνει και ο αξιωματικός μας. Ποιος αξιωματικός μου, γιατί να πεθάνει ο αξιωματικός μου, πώς θα απειληθεί. Άμα έπαιζε πήρε ο PV5 είχε... Εντάξει. Τώρα μια χαρά είμαστε. Απειλούμε κιόλας. Καλά. Απειλή στην απειλή ποτέ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Τι θέλει να βάλει εδώ. Κοίταξε να δεις. Δεν μπορώ να βάλω... Βάλω αυτό εδώ. Ναι. Μια γενική αρχή που ακολουθεί η Μαριάννα, δεν αλλάζουμε κομμάτια όταν χάνουμε υλικό. Εν τω μεταξύ, ελάς! Το λέω σε όλους τους πιτσιρικάδες. Τέλος πάντων, δεν έχει νόημα, γιατί είμαι χαμένη. Δεν έχω καν να βάλω κάποια ζούλα, κάνα κάτι. Αν υπήρχε καμιά πίεση χρόνου, θα το έπαιζα. Ο Κρίς Κάσιος μας λέει, έχω κάνει 4 νύλες. Εντάξει, κι εγώ 3. Τι να κάνουμε τώρα. Σαν τις δικές μας όμως. Κέρδιζε και έδωσε. Εν τω μεταξύ, παίζω κάθε εβδομάδα στο Once Opening a Time. Έτσι, χάνω καμιά 50-60 μονάδες με τις νούλες. Πάω μετά όλη την εβδομάδα, μαζεύω. Τσουκου. Ξανά μάνα. Λοιπόν, η Έλληνα, η Μπανιά πάλι με τον Σίμω το Σκέμπρι εδώ. Ο Σίμος παίζει με λευκά. Επίσης, πολύ επιθετικός παίκτης. Η αλήθεια είναι. Βέβαια, έχω προσθέσει νομίζω όμως ότι παίζει η Ρώσικη σαν βασικό άνοιγμα. Αν δεν κάνω λάθος. Όχι, το λέω επειδή το παιδί δεν έχει εμπειρία σε σκελικές με τα μαύρα θεωρητικά, αν παίζει όντως Ρώσικη. Θα μας το πει ο μπαμπάς. Αν μας ακούει. Που σίγουρα ξέρει καλύτερα από εμάς το ρεπερτόριο του μικρού. Φυσικά. Ρεπερτόριο. Ρε παιδί μου, λες τη λέξη ρεπερτόριο και καταλαβαίνεις ότι ο σκεκιστής είναι καλλιτέχνης. Βαριά κουβέντα. Τι έγινε, γιατί δεν με κληρώνετε. Μάλλον επειδή τελειώνει τώρα. Ναι. Ας παρακολουθήσουμε λίγο τις παρτίδες.
Ωραία, ούτως ή άλλως θα ξεκινήσουμε με τις παρτίδες. Βλέπω ότι η Έλενα τα πήγε καλύτερα από όλους. Έβαλε και Berserk. Εντάξει, ότι θα βλέπα και ο Κάσιος έχει βάλει Berserk. Αυτά τα παιδιά, κάτσε να δω ποιος άλλος το έχει κάνει για να διαμαρτυρηθώ. Δαχτυλοδεικτούμενος δηλαδή. Ναι. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Οπότε, κλασικά θα δούμε μία από τις παρτίδες που έκανε. Βλέπω ότι η Έλενα έπαιξε με το Φραγκιαδάκι, το Μανώλη. Οπότε, σίγουρα αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα παρτίδα. Ναι. Και σας δίνω το control, κύριε Κούμα. Σταματώ να Ωραία, θα μου βοηθάτε κι εσείς. Λοιπόν, περίμενε μισό λεπτάκι. Κάτσε. Ωραία, πώς παίζονται. Έπαιξε το Fusita 5. Αυτή η βαριάντα, η αλήθεια είναι ότι ήταν το main σύστημά μου. Δηλαδή, έχω παίξει 4-5 φορές. Είχα πάει και πέρυσι να τουρνουά στο Γκρένκε, που έχει με διπλούς γύρους και το ξανά παίξα. Πρέπει να είχα από την 8η κίνηση. Μου είχε παίξει εδώ πέρα το ύπο Α3, που είναι μια πολύ. Βασικά, δεν είναι πολύ επικίνδυνη. Είναι επικίνδυνη στα συνέχεια, γιατί εδώ ουσιαστικά τι γίνεται. Παίζει εδώ πέρα ο μαύρος γάμα επί δέλτα 4. Ήμουνα μαύρος εγώ και τώρα επειδή στον Γκρένκε έχει διπλούς γύρους και ουσιαστικά παίζει με 2 ώρες ξερό χρόνο χωρίς προσάυξη και επειδή η κλήρωση έβγαινε πάρα πολύ αργά, δηλαδή μπορεί να έχεις 10 λεπτά ή 5 λεπτά ή μέχρι και τίποτα, να δεις απλά τι παίζει ο αντίπαλός σου. Είχα καταχαρεί κατά τη διάρκεια της παρτίδας γιατί λέω: όχι, εδώ πέρα θα μου παίξει εδώ ύπο Β5 που παίζουν, που είναι λάθος. Μεγάλο ροκέ και στο γάμα επί δέλτα 4, αν δεν κάνω λάθος, γιατί μπορεί να έχει αλλάξει η θεωρία. Ε5 θαυμαστικό και ο μαύρος είναι, ξέρω εγώ, -1. Και εδώ μου έπαιξε μια πολύ επικίνδυνη βαριάντα. Πώς? -2 τον βγάζει. Ναι. Δεν θυμάμαι, το είχα ελέγξει με το μηχάνημα παλιά. +2 για το μαύρο. Ναι, δεν το έχω. Με το μηχάνημα και δεν το παρατηρώ τόσο, γιατί δεν μου. Όχι, γι' αυτό στην ουσία το υπερθεματίζω στην ουσία. Κοίτα, και στο γάμα επί δέλτα 4 μου παίζει εδώ πέρα ο πονηρός φου γάμα 4. Δάμ στο 4 σάκι, τότε έχει καταλάβει την θεωρία και ότι με είχε προετοιμάσει. Και εδώ φου ε3. Αν φάω, έχει φου επί ζ7, γιατί έχει ανοίξει στήλη. Ύπο τα 5 και μου τρώει την τάμα. Και εδώ θυμάμαι, σαν τώρα, ξέχασα θεωρία. Πρέπει να δω ποια είναι η χειρότερη κίνηση από το μηχάνημα. Γιατί μ' άρεσε να παίζω έτσι λίγο με ρίσκο και μπορεί να έκανα μεγάλο ροκέ. Και μου τρώει ο άνθρωπος. Είναι πολύ κακό. Μα γιατί, εντάξει. Στο λέω εκ πείρας. Κάπως έτσι πήγε, δεν θυμάμαι. Και ήμουνα ματ. Δηλαδή η θέση τύπου, αν τη σκεφτεί το μηχάνημα, την έδινε συν 3. Είναι πολύ παραπάνω συνήθως. Γιατί τώρα δεν ξέρω και το μηχάνημα του Λιτσές. Δεν θυμάμαι αν έκανα κατευθείαν μεγάλο ροκέ. 10 έχει. Δηλαδή με τι. Οκ. Και σίγουρα υπάρχει περιθώριο για ανθρώπινο λάθος ή για ανακρίβεια με το λεφτό. Δεν θυμάμαι αν είχα παίξει. Κάπως είχε πάει με φουή τα 4. Αλλά θυμάμαι ότι ήμουνα υπό διάλυση. Τέλος πάντων, ας πάμε λίγο στην παρτίδα. Αυτό ήταν ίσως περιττό σχόλιο, για να δούμε. Στο Fusita 5 πάντως μια από τις καλύτερες συνέχειες κατά τη γνώμη μου είναι είτε το φου ε3 με ανάπτυξη απλά, είτε και φου ε2 με τους ίδιους λόγους. Και ο μαύρος έχει μια ενδιαφέρουσα συνέχεια. Τώρα δεν ξέρω γιατί θα πάει πίσω και το άλλο. Στο εδώ, κοίταξε μια ενδιαφέρουσα συνέχεια που έχει. Στο φου ε2 μια ενδιαφέρουσα συνέχεια για το μαύρο είναι, επειδή ο λευκός έχει γρήγορη ανάπτυξη, να φάει. Παραχωρεί το ζευγάρι, όχι τόσο για να φάει το πιονάκι, το Α2. Θεωρείται επικίνδυνο γιατί το λευκός συνεχίζει με ανάπτυξη, αλλά τρώει. Παίζει ε6 και παίζει σαν την παρτίδα που ανέφερα πριν, που ήταν με τον BAP, που έπαιζε με το τετράγωνο Δ5. Μοιάζει λίγο η θέση σαν χαρακτήρα. Οπότε για να δούμε λίγο πώς πήγε, γιατί έπαιξε υπό Α3 ούτως ή άλλως. Ωραία. Μισό λεπτό πώς πήγε. Γιατί τώρα δεν είμαστε στην ανάλυση μας. Εδώ είμαστε. Ωραία. Εδώ τι έπαιξε, μισό γιατί πατάω. Σέντε 4 έπαιξε. Ναι. Τώρα το γάμα επί δέλτα 4 δεν ξέρω αν είναι τόσο καλό που παίζει. Δηλαδή συνήθως το νήμα είναι να παίξεις ή φου γάμα 4 όπως είπα πριν ή υπό Β5. Εδώ δηλαδή ο μαύρος θεωρώ θα μπορούσε να συνεχίσει με μεγάλο ροκέ και να έχει πλεονέκτημα. Ή ίσως και ε5. Δεν ξέρω, ο υπολογιστής λέει ε6, ε5. Ε6. Τώρα τα αλλάζει βασικά, δεν έχει φτάσει ακόμα στο σωστό. Εδώ πέρα τώρα
πρέπει να είναι χειρότερος ίσως λίγο πρακτικά ο Λευκός, γιατί έχει χάσει και 2 τέμπο στην ανάπτυξή του. Με είπα ο Β5. Βέβαια, έχει κάνει και μεγάλο ροκέ ο Μαύρος. Εντάξει, αυτή η θεσούλα normal πήγε, απλά παρατηρούμε ότι είναι και λίγο πίσω ανάπτυξη ο Λευκός εδώ. Δεν ξέρω αν... εγώ δηλαδή μαύρα θα προτιμούσα ίσως εδώ. Okay. Και εδώ γίνεται η τριπλή επανάληψη. Ναι, για βάλε άλλη, γιατί τώρα αυτή δεν νομίζω να έχει κάποιο νόημα. Εντάξει, δεν βλέπω εξ αρχής τι κάνουν πώς, οπότε... Πάντως και ο Φραγκιαδάκης, ο Μανολής, είναι ένας πολύ έμπειρος παίκτης. Βέβαια, αν δεν κάνω λάθος, επειδή έχω παίξει μαζί του, παίζει κυρίως Δέλτα 4 ο άνθρωπος. Έτσι, οπότε οι θέσεις θα του ήταν τελείως πρωτόγνωρες της Αλάπιν. Ναι. Οπότε και έτσι όπως τα έπαιξε, νομίζω ήταν μια χαρά. Δεν είδαμε δηλαδή κάποιο. Ούτως ή άλλως δεν έχουμε δει κάποιο χοντρό λάθος. Είναι μια παιγμένη, από ό,τι βλέπω, γιατί βλέπω 20 κινήσεις, με Δέλτα 5. Ποιοι παίζουν εδώ? Δέλτα 5. Ο Τάσος Πρό με το Σι Κάσιο. Για να δούμε. Ναι. Κάτι έγινε, κάποιος κάτι έστησε, γιατί τα γράφανε και στο φόρουμ. Ναι. Καλό είναι να μην τα εκφράζουμε δημόσια αυτά. Λοιπόν, δεν έχεις το λάθος σου. Όχι, το ξέρω. Εδώ βλέπουμε κιόλας, έπαιξε το Φ4, που είπαμε είναι λίγο πιο, ας πούμε, φιλόδοξο. Τώρα βλέπουμε ότι γίνεται ένα σοβαρό λάθος με το ύπο Α3. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει... Δεν έκανα κι εγώ ή έβαλα πρώτα αξιωματικό ε6. Έβαλες πρώτα αξιωματικό ε2, γιατί τώρα το λάθος είναι ότι... Μετά το Φ3, δηλαδή, είναι αυτόματα πολύ χειρότερος, γιατί έχει πολύ άσχημη πιονοδομή. Δηλαδή, σημαντικό λάθος. Φ2, δεν το επιτρέπουμε ποτέ αυτό, έτσι. Δεν πειράζει. Μόνο να κάνουμε λάθη θα μάθουμε. Και επίσης, άλλαξε και τις ντάμες. Και εδώ πέρα, μετά από μεγάλο ροκέ, φαίνεται να έχει προβλήματα. Δεν προλαβαίνει ούτε αυτά που πάει να κάνει με το Φ4, γιατί είχε Ε5 που το έπαιξε. Εντάξει, εδώ δεν ξέρω τώρα κατά πόσο... Δεν μου φαίνεται δηλαδή τύπου θεωρητική παρτίδα. Όχι. Δεν ξέρω, και ο Λευκός δεν είναι καθόλου καλά, νομίζω. Εντάξει, το λάθος είναι ότι αυτό ισχύει και σε σκανδιναβικές, ότι γενικά σχεδόν ποτέ δεν είναι καλό να αφήνεις Φ3 και να σου διαλύει τα πιόνια έτσι και να σε αφήνει με διπλωμένα ζήτα σε μια ανοιχτή θέση που μπορεί να είναι και μελλοντικός στόχος. Και εδώ ούτως ή άλλως ο Μαύρος έχει και πάνω πιόνι, έτσι, και καλύτερη ανάπτυξη. Οπότε νομίζω ούτε αυτή έχει τόσο νόημα. Να σε διακόψω λίγο, το ξέρω ότι έχουμε λίγο χρόνο. Απλά επειδή κάποιος μας ρωτάει γιατί δεν μετράει η νούλα σαν πόντος, να εξηγήσουμε ότι στείλαμε ερώτημα στο Λιτσές. Αυτό είχε γίνει πριν από 1 μήνα περίπου, όταν εφαρμόστηκε αυτό το μέτρο. Επειδή λοιπόν στα τουρνουά αρένας συνήθιζαν οι παίκτες να κάνουν για βαθμοθυρικούς λόγους γρήγορες ισοπαλίες, ώστε να πλασαρίζονται πολύ ψηλά στις αρένες, το Λιτσές στην δεύτερη ισοπαλία κάτω από 40 κινήσεις δεν δίνει κανέναν πόντο σε αυτόν που κάνει για δεύτερη φορά συνεχόμενη ισοπαλία. Το ίδιο ισχύει και για την τρίτη συνεχόμενη φορά και για την τέταρτη και για οποιαδήποτε συνεχόμενη φορά. Δίνει μόνο την πρώτη φορά 1 πόντο και από την δεύτερη ισοπαλία, εφόσον και αν γίνει μετά τις 40 κινήσεις. Αυτό, συγγνώμη. Και η πρώτη πρέπει να είναι πάνω από 10, σωστά? Και η πρώτη... Ακριβώς. Και η πρώτη πρέπει να είναι πάνω από 10 κινήσεις. Εντάξει, ούτως ή άλλως, τώρα για σκάκι στο ίντερνετ, κατά τη γνώμη μου, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει βαθμοθυρία. Παίξτε όσο καλύτερα μπορείτε, αγωνιστείτε και κάποια στιγμή στα τουρνουά που θέλετε να προκριθείτε ή οτιδήποτε θα τύχει. Απλά να είστε μαχητικοί. Αυτό εγώ πιστεύω. Δεν είναι δηλαδή ότι να κάνουμε 5 νουλές. Κάποια στιγμή που ξέρεις τα τουρνουά τα μεγάλα, τις αρένες. Ναι, γιατί εκεί πέρα ήταν και λογικό. Ναι. Πρέπει να ήταν, επειδή λέει ήταν κίνηση 58, πρέπει να ήταν η δεύτερη να έκανε δεύτερη συνεχόμενη ισοπαλία. Και όταν εννοούμε δεύτερη συνεχόμενη, δεν εννοούμε στη δεύτερη συνεχόμενη παρτίδα. Ακόμα και στο 5ο γύρο, αν είναι η δεύτερη ισοπαλία, αν γίνει στην ουσία κάτω, τότε δεν ξέρω γιατί δεν μέτρησε. Αν ήταν λέει στην 58 και δεν υπήρχε άλλη νούμερο. Τότε μπορεί να υπήρχε κάποιο θέμα με το Λίτσες, γιατί εκείνη όταν τους έστειλε το ερώτημα... με ένα inbox, ας μας στείλει ένα inbox στο nickname και θα το κοιτάξουμε. Το έχω κάνει για πάρα πολλά άτομα. Ναι, είχε γίνει το αυτό σε ένα τουρνουά, θυμάμαι χαρακτηριστικά και είχε δημιουργηθεί αυτό το πρόβλημα. Γιατί κιόλας φαντάσου κιόλας να είναι και παιχτές, δηλαδή τώρα να παίξει 40 κινήσεις, 35
50 είναι μια παικταία ισοπαλία. Έγινε Θέλω ισοπαλία. να προσθέσω ότι ο πρώτος που μου έθεσε αυτό το ερώτημα ήταν ο Γιώργος ο Γκούμας και μπήκαμε στη διαδικασία χαμογέλα, λοιπόν, να επικοινωνήσουμε με το Λίτσες. Οπότε, δεν κάνουμε εμείς τους κανόνες της αρένα. Ωραία. Ναι. Ναι, μπορεί να έγινε, σωστά λέει και ο κύριος Γεωργιάδης, μπορεί να έγινε μετά τη λήξη του τουρνουά. Αν έγινε μετά τη λήξη του τουρνουά, δηλαδή είχε μηδενίσει ο χρόνος, εκεί επίσης δεν ισχύει μόνο για την ισοπαλία και οι νίκες και οι ήττες δεν μετρούν. Δεν προστίθενται αυτοί οι βαθμοί στην συγκεντρωτική βαθμολογία. Αυτά. Λοιπόν, Γιώργο, να δούμε κάποια άλλη παρτίδα. Νομίζω έχουμε χρόνο. Πάμε άλλη μία, για να πούμε και για την επόμενη εβδομάδα. Ωραία. Πάμε άλλη μία τελευταία. Ο Χολέρο 1-2-3 είναι καινούριος λογαριασμός. Έπαιξε και αυτός με τον Μάνο τον Φραγκιαδάκη. Οπότε ας βάλουμε αυτή την παρτίδα. Ωραία. Πολύ μικρή δεν είναι αυτή. Έλατε, γιατί κάποιο στήσιμο έγινε. Οπότε για να δούμε τι είναι προς αποφυγή. Εδώ μου πες στην αρχή δεν κόβουμε γρήγορα, σωστά, το Δ4. Είναι ψηλό λάθος αυτό, γιατί όταν φας και φάει και παίξεις υπό γάμα 6, όπως πήγε, ή υπό τα 3 αφού ή τα 4. Εντάξει, βέβαια δεν θα το ήξερε τώρα ο άνθρωπος. Εδώ υπάρχει θαυμαστικό υπό γάμα 3. Ναι. Αυτό ξέρω κιόλας από το Μόρα. Μπράβο, και τρώμε ντάμα. Όχι. Όχι, εδώ τρως με πιόνι. Και στο ντάμα επί, επειδή υπάρχουν και άλλες βαριάτες που μπορείς να παίξεις, εδώ πέρα το καλύτερο είναι θαυμαστικό επί. Αυτό γνωρίζω εγώ τώρα, έτσι, σύμφωνα με τις δικές μου γνώσεις. Θαυμαστικό υπό Β5 δίνει στον πύργο. Το έγραφε και πολύ ωραία σε ένα βιβλίο ο Έστερμαν που έγραψε για τον Γκάμπι Μόρα. Πολύ καλό βιβλίο, αλλά δεν σας το συνιστώ τώρα να μπείτε στον κόπο να το διαβάσετε όλο, αν θέλετε γενικά να βελτιωθείτε. Καλό είναι για ιδεούλες γενικά. Και εδώ πέρα ουσιαστικά σου έλεγε ότι και οι δύο ύποι είναι ψηλοπαγιδευμένοι, απλά ο λευκός έχει τα αφού και είναι μπροστά σε ανάπτυξη. Οπότε το μηχάνημα τώρα που το δίνει 0-1-0-2, η θέση όντως είναι συνίσον και είναι πολύ, τουλάχιστον έτσι όπως την είχα ελέγξει εγώ, και είναι πολύ επικίνδυνη για τον μαύρο. Γιατί αν πάει να φάει τον ύπο, έρχονται πολύ γρήγορα τα κομμάτια του λευκού. Δηλαδή, έχει μερικές βαριάτες που βγάζει τα αφού κάπως έτσι, ρουά κάπου και δεν στρώει καν τον ύπο. Παίζει πυρογαμμένα και πάει να σε κάνει σε κάποια μοτίβα ματ. Δεν ξέρω αν σου ακούγεται λίγο περίεργο. Οπότε το λάθος ήταν αυτό. Το καταλαβαίνω, γιατί ο Βασιλιάς είναι λίγο περίεργα τοποθετημένος. Ενώ ο Λευκός Βασιλιάς στην ουσία μπορεί να κάνει ένα τεχνητό ροκέξ έτσι προς Β1 πλευρά. Ναι. Αυτή ήταν, θυμάμαι, και πριν μερικά χρόνια, πριν 5-6 χρόνια, σε κάποια μαθήματα, γιατί είναι πολύ συγκεκριμένη. Δηλαδή, αν ένας παίκτης ερωτηθεί για αυτή τη θέση, αν δεν το έχει τύχει, είναι πολύ δύσκολο να ξέρει ότι αυτή είναι η απάντηση. Γιατί είναι λίγο πιο, θα έλεγα, κομπιουτερίστικη. Και 2.500 αν έχει και 2.450, αν δεν την ξέρεις, δεν την ξέρεις. Εμένα είχε τύχει απλά, επειδή μου είχε γίνει ερώτηση από κάποιον μαθητή μου, την είχα ελέγξει και γι' αυτό το γνωρίζω αυτό. Αλλιώς είναι πολύ δύσκολος τρόπος χειρισμού, ιδιαίτερα αν μαθαίνεις τώρα την αλάπιν. Όμως, επειδή το παίζουν πάρα πολύ και στο ίντερνετ και γενικά, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να την ξέρεις αυτή με τα λευκά. Πολλοί δηλαδή οι παίκτες πάνε και παίζουν γρήγορα γάμα επί Δ4, βγάζουν τα κομμάτια έτσι λίγο, και ο λευκός, άμα γνωρίζει αυτή τη θέση, θα βγάλει εξαιρετικές θέσεις. Για να δούμε λίγο τι έγινε εδώ και κάνανε λάθος τα λευκά. Βάλανε ύπο Ζ3 εδώ. Αυτό δεν το κατάλαβα. Μισκλικ. Έκανε μισκλικ λογικά. Ναι, μισκλικ. Οπότε είναι μισκλικ. Ναι. Και εδώ όντως η θέση είναι ψηλοδιαλυμένη. Πέφτει το Δ4. Πέφτει το Δ4. Διαλύεται εδώ όλη η θέση. Okay. Δεν ξέρω, Γιώργο, αν έχεις χρόνο ακόμα ή αν πρέπει να κλείσουμε. Εσύ μας λες. Είμαι λίγο πιεσμένος. Το ξέρω. Και τώρα είναι 9. Οπότε θα κλείσουμε για αυτή την εβδομάδα. Την επόμενη, πες μας λίγο το πρόγραμμα της επόμενης εβδομάδας, της επόμενης Κυριακής για το Once Opening a Time. Την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε έναν επίσης πολύ δυνατό παίχτη και πολύ καλό και στρατηγό, θα έλεγα, τον Κωστή Μεγαλιό, που θα δώσει και το Σιμουλτανέ την Παρασκευή. Οπότε θα δοκιμάσει εκείνος την τύχη του στο Once Opening a Time, θα μας χαρίσει λίγο από το χρόνο του έτσι και θα μας δείξει κάποια βαριαντούλα. Παρόμοιο είναι το concept, οπότε θα έχει ενδιαφέρον, πιστεύω. Ο Κωστής κιόλας φαίνεται κιόλας από το
twist ότι είναι πάρα πολύ ενεργός στο ίντερνετ και προσφέρει γενικά και θέαμα και γνώση. Οπότε, εγώ θα έλεγα, αν μπορείτε, είναι καλό την Κυριακή να το έχουμε σαν ρουτίνα και να μαζευόμαστε εδώ ιντερνετικά για να μαθαίνουμε νέα πράγματα. Κάποια σίγουρα θα μας χρειαστούν. Είναι αυτό που λέμε γενικές γνώσεις, καλό είναι να υπάρχουν. Οπότε αυτό κοστίζει μεγαλειώς την επόμενη εβδομάδα και από Δευτέρα Τρίτη θα βγάλουμε και τις επιλογές στα ανοίγματα. Ναι, και όποιος θέλει μπορεί να μας στείλει και κάποια επιλογή ανοίγματος, απλά να προτείνει να είναι μέσα από τον κατάλογο του Lichess. Γιατί δεν επιλέγουμε. Γιατί αυτό, εγώ και η Μαριάννα δεν έχουμε καμία σχέση με ανοίγματα, απλά μας τα ανακοινώνουν και απλά εγώ επιλέγω, ψηφίζω με την ψήφο μου και επιλέγω αυτό που μου αρέσει. Αυτή τη φορά επέλεξα, είχα πει καν. Πες ότι ήθελες να τραγουδήσω. Εσύ, ο Σαμαρίδης, έχω 2-3 μαθητές. Γι' αυτό. Μα τραγουδάτε ωραία, κυρία. Γιατί να μην σας... Και λέω, εντάξει. Γλίτωσε ο κόσμος αυτή την εβδομάδα. Ξέρω ποιος είναι ο μοχλός πίεσης πλέον όταν ενδιαφέρομαι να δω κάποιο άνοιγμα. Η Ελλάπη ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Ελπίζω να επανέλθεις άμεσα. Εγώ ευχαριστώ. Θα δοκιμάσω τις δυνάμεις του τον Κωστή Μεγαλειό. Ελπίζω να είναι τόσο καλός όσο και μην το πάρεις προσωπικά. Δεν είχα κανένα πρόβλημα με σένα. Γλυκούλη. Θα πνιγώ. Λοιπόν, καλή συνέχεια και ραντεβού. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ σε όλους. Ελπίζω να σε έχω. Εγώ θα παρακολουθώ από μακριά. Σαν θεατή, αυτό. Περιμένουμε τα σχόλιά σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Τέλεια. Να είσαι καλά. Γεια.